Σοκ έχει προκαλέσει στην Αχαΐα η είδηση του θανάτου του εισαγγελέα εφετών Γιώργου Τσιρόνη. Η σύζυγός του μίλησε στην ανταποκρίτριά μας Κωνσταντίνα Τσέγγενε και εξήγησε ότι ο εισαγγελέας είχε εμβολιαστεί πρόσφατα. Ο εισαγγελικός λειτουργός Γιώργος Τσιρόνης, μετά από μια μεγάλη μάχη που έδινε στην μονάδα εντατικής θεραπείας επί 6 μήνες, κατέληξε την περασμένη Τρίτη. Η σύζυγός του, μιλώντας στο Σταρ, υποστηρίζει ότι τα προβλήματα υγείας που αντιμετώπισε προκλήθηκαν μετά τον εμβολιασμό του. Εμφάνισε μια δύσπνοια και ταχύπνοια ταυτοχρόνως. Του είπα να φύγουμε για το νοσοκομείο αμέσως. Μου είπε είμαι κουρασμένος, κοιμάμαι, δεν αντέχω να σηκωθώ, δεν αντέχω να κάνω τίποτα, λυπήσουμε. Η περιπέτεια υγείας του Γιώργου Τσιρόνη ξεκίνησε στις 2 Απριλίου, όταν εισήχθη με βαριά συμπτώματα λίγες ημέρες μετά τον εμβολιασμό του σε ιδιωτικό θεραπευτήριο της Πάτρας. Σύμφωνα με την σύζυγό του, ο εισαγγελέας λίγες μέρες μετά την πρώτη δόση ένιωθε μεγάλη κόπωση. Επειδή δεν χρειαζόταν να πάει στα δικαστήρια, περνούσε τις μέρες του στο γραφιάκι του, διαβάζοντας και γράφοντας ποίηματα. Ο Γιώργος έκανε το εμβόλιο της AstraZeneca, το οποίο ήταν μονόδρομος, γιατί είμαστε στην ηλικία που μόλις ο Γιώργος είχε κλείσει τα 60. Το έκανε με μεγάλη χαρά. Ο Γιώργος Τσιρόνης έπαθε ανακοπή μετά την εισαγωγή του στο νοσηλευτικό ίδρυμα και εισήχθη στην ΜΕΘ. Ήταν ένας άνθρωπος προσινής, φιλικός, με χιούμορ, αλλά κυρίως ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε γνώσεις. Η είδηση του θανάτου του σκόρπισε θλίψη στο νομικό κόσμο. Ο εισαγγελέας εφετών Γιώργος Τσιρόνης είχε να επιδείξει και ένα σπουδαίο ποιητικό έργο. Λέει, η ποίηση είναι η ζωή που ονειρευόμαστε ότι ζούμε. Αυτό ήταν για τον Γιώργο τον Τσιρόνη η ποίηση.